congratulations to Coach Diakos and the team of Mykonos. We know what we will face. I watch a lot of games. They play good at home. Not just at home, they play good. And we know all that we will face a tough game. That's happened, you know. Even if we prepare it, sometimes it's easy to say, or for us in the meetings, other realities on the court. We missed too many free throws. 26-14, let's say, can be one of the keys why we lost this game. We let them too many easy basket driving to the basket, even if we prepare for this. And in the crucial moment, let's say we make 2-3 mistakes in defense, which they turn and in the regular game and in the overtime, which turn the momentum of the game to them. Καταρχάς θέλω να δώσω συγχαρητήρια στον coach Giago και στην ομάδα της Μυκόνου για την νίκη τους. Είναι μια ομάδα την οποία εκτιμώ για το πώς έχει αγωνιστεί μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα. Έχω δει αρκετά παιχνίδια. Η παρουσία τους είναι πάρα πολύ καλή, ιδιαίτερα στην έδρα τους, αλλά όχι μόνο στο γήπεδο της Μυκόνου. Γι' αυτό και κάναμε κατάλληλη προετοιμασία για το τι θα αντιμετωπίσουμε. Βέβαια, μερικές φορές αυτό που προετοιμάζεις είναι διαφορετικό από την πραγματικότητα που θα συναντήσεις. Το παιχνίδι είχε την εξέλιξη που είδατε. Νομίζω ότι ένα από τα πιο σημαντικά σημεία που ουσιαστικά έπαιξαν ρόλο στην εξέλιξη του αγώνα ήταν οι πολλές χαμένες βολές που είχαμε, 14 στις 26. Και επίσης κάναμε και αρκετά πολύ σημαντικά λάθη, τόσο στο τέλος της κανονικής διάρκειας του αγώνα, όσο και στην παράταση. Και αυτά είχαν σαν αποτέλεσμα να αλλάξει και το momentum ουσιαστικά του παιχνιδιού και να χάσουμε τον αγώνα. That's it. Κάτι από τους Πορτογαλάδες ξαναπέζουν με τη Μύκονο στο τέλος του μήνα, αρχή και τέλος. Είναι κάτι που είναι καλό για την ομάδα ώστε να διορθώσει άμεσα τα λάθη της και να είναι πιο σωστή, ή είναι κάτι που μπορεί να δημιουργήσει άγχος? The fact that we are playing against Mykonos in 1 month, this is good or bad from what you saw today? It's good, it's good to remember, how we lost so quickly. Yeah. Μάλλον είναι καλό γιατί είναι καλό να θυμόμαστε τον τρόπο με τον οποίο χάσαμε και να ετοιμαστούμε κατάλληλα για αυτό το παιχνίδι. They will remember. We will remember. Θα το θυμόμαστε σίγουρα. Okay. Yeah.
Πριν τα συγχαρητήρια, θέλω να εκφράσω μέσα από αυτό το βήμα που μου δίνεται η δυνατότητα το σεβασμό μου απέναντι σε αυτά τα παιδιά, απέναντι σε αυτή την ομάδα, απέναντι στους συνεργάτες μου και απέναντι στους ανθρώπους που τρέχουν την ομάδα. Και απέναντι στον απλό Μικονιάτη που μας έχει μεταδώσει όλο αυτόν τον ενθουσιασμό για όλο αυτό που γίνεται και μας έχει φορτώσει με την καλή έννοια την ευθύνη να το ανταποδώσουμε πίσω την αγάπη που μας δείχνει καθημερινά στην καθημερινότητά μας στο νησί. Το οποίο από μόνο το αποτελεί κίνητρο. Εκτός από όλα τα υπόλοιπα. Αυτό αποτελεί κίνητρο. Ήταν μια νίκη που μας τη χρώσταγαν οι θεοί του μπάσκετ. Τον τρόπο με τον οποίο οριακά χάθηκε το προηγούμενο παιχνίδι. Τα παιδιά είχαν πολύ ψηλό κίνητρο. Όταν παίζεις απέναντι σε μια ομάδα με το μέγεθος, το εκτόπισμα, την ιστορία του ΠΑΟΚ, αυτό από μόνο το αποτελεί κίνητρο. Τα παιδιά θέλαν να δείξουν ότι μπάσκετ δεν παίζει η ιστορία, δεν παίζει η φανέλα, δεν παίζουν οι τραπεζικοί λογαριασμοί, μπάσκετ παίζουν οι άνθρωποι. Και έβγαλαν την καλύτερη εκδοχή τους. Όσοι αγωνίστηκαν και τα παιδιά που δεν αγωνίστηκαν. Από τον τρόπο που στήριζαν την ομάδα και πνευματικά και ψυχολογικά πίσω. Και χωρίς τους οποίους βέβαια δεν θα μπορούσε η ομάδα να προετοιμαστεί σε αυτό το επίπεδο. Θα επαναλάβω μια δήλωση του συνεργάτη μου, του Δημήτρη του Βαρβούνη, ότι η ομάδα έχει μια συγκεκριμένη προσέγγιση, έχει μια συγκεκριμένη φιλοσοφία, δεν αλλάζει στόχευση από παιχνίδι σε παιχνίδι. Αυτά τα επιμέρους μικρά στοιχεία που συνθέτουν τη μεγάλη εικόνα της φιλοσοφίας μας, πάνω σε αυτά δουλεύουμε καθημερινά. Αυτά προσπαθούμε να εμφυσίσουμε στα παιδιά. Και μάλλον από ό,τι φαίνεται έχει γίνει μια καλή δουλειά σε αυτό το κομμάτι. Πιθανώς να είναι μια νίκη που μας αλλάζει επίπεδο. Με πολύ μεγάλη επιφυλακτικότητα το λέω. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα δούμε έναν δεύτερο γύρο, ένα άλλο πρωτάθλημα. Θα δούμε ομάδες αλλαγμένες, άλλες σε μικρότερο, άλλες σε μεγαλύτερο βαθμό, ενισχυμένες, με διαφορετικούς προπονητές, διαφορετικές αγωνιστικές φιλοσοφίες, διαφορετικά ρόστερ. Είναι ένα καινούργιο πρωτάθλημα που ξεκινάει από την πρώτη αγωνιστική του δεύτερου γύρου και αυτή είναι η δική μας προσέγγιση. Αυτή θα είναι η δική μας προσέγγιση. Παιχνίδι, σαν να μην έχουμε πετύχει τίποτα. Σαφώς είναι μια νίκη που μας φέρνει ένα βήμα πιο κοντά στο στόχο της παραμονής, που προφανώς όμως μπορεί και να μην σημαίνει και τίποτα εάν δεν είσαι συνεπής στις αρχές σου και στις αξίες σου ως αθλητής και ως ομάδα. Καλή επιτυχία στο ΠΑΟ, καλή επιτυχία στους ανθρώπους της ομάδας και στη νέα εποχή που ανοίγεται μπροστά στην ομάδα και καλή επιτυχία και στην ευρωπαϊκή διοργάνωση που συμμετέχει.